σκέφτομαι ότι είναι πάρα πολύ δύσκολο το να ζεις σήμερα και να ζεις και να είσαι ένας άνθρωπος που σκέφτεται και προβληματίζεται και θέλει να αλλάξει πράγματα, γιατί είναι πάρα πολλά τα πράγματα που πρέπει να αλλάξουν. Ενδιαφερόμαστε για πάρα πολλά πράγματα, ο κύκλος μας, πούμε, και σκέφτομαι για το περιβάλλον, δεν συζητάμε ποτέ. Δηλαδή έξω όταν βγαίνουμε μπορεί να συζητήσουμε για πάρα πολλά πράγματα, ακόμα και για πολιτική, και για το περιβάλλον δεν θα πούμε ποτέ τίποτα. Και ενοχλούμε λίγο, γιατί νιώθω ότι είναι και αυτό καθήκον μου. Και είναι καθήκον μου το περιβάλλον, είναι καθήκον μου η πολιτική κατάσταση της χώρας μου, είναι καθήκον προσωπικό μου, το ότι είμαι γυναίκα, η θέση μου, είναι καθήκοντά μου όλα αυτά. Και είναι πραγματικά, δεν ξέρω, είναι αυτό που σου έλεγα πριν, είναι πολύ δύσκολο να έχεις να αντιμετωπίσεις την πραγματικότητα και παράλληλα να πρέπει να ζεις και για τον εαυτό σου. Έχεις πάρα πολλά ανοιχτά μέτωπα. Αλλά γενικά αυτό που θα ήθελα να αλλάξει πάρα πολύ είναι εμείς, και συγκεκριμένα θα ήθελα να είμαστε πιο ευγενικοί άνθρωποι, να μην υπάρχει βία, και δεν εννοώ βία μόνο να χτυπήσεις. Υπάρχει βία παντού, δηλαδή στο λεωφορείο, στον τρόπο που περπατάμε, στον τρόπο που μιλάμε. Δεν σεβόμαστε, δεν ξέρω, δηλαδή δεν μου αρέσει καθόλου. Οι ουρές, ας πούμε, στα ταμεία, στις τράπεζες, δεν μπορούμε να... Έχουμε ένα άγχος, δεν ξέρω, ότι μας ανήκει κάτι, ότι μας χρωστάει κάποιος κάτι και πρέπει γι' αυτό το λόγο να μας φέρονται λίγο πιο... Μ' αρέσει πολύ το λεωφορείο, γιατί παρατηρείς πάρα πολύ συμπεριφορές ανθρώπων, αγνώστων μεταξύ τους, που συνδέονται για 3 λεπτά, 4 που διαρκεί μια διαδρομή, ξέρω εγώ. Και μπορεί να καταλάβεις πάρα πολύ για κάποιον από τον τρόπο που κινείται, ακόμα και από τον τρόπο που κάθεται μες στο λεωφορείο. Και με πληγώνει πάρα πολύ όταν βλέπω ότι υπάρχει τόση αγένεια και τόση βία στη συμπεριφορά. Δεν το μπορώ. Πώς να πεις έναν 60 χρονών άνθρωπο ότι μη συμπεριφέρεσαι έτσι, σαν ζώο, δεν ξέρω. Πώς να το διδάξεις αυτό, δεν γίνεται. Αυτό που δεν μου αρέσει είναι ότι έχει χαθεί η άμεση επαφή, και παράλληλα με αυτό έχει χαθεί το να δείχνεις αυτό που πραγματικά είσαι. Δηλαδή, όταν υπάρχουν τόσα τεχνολογικά μέσα και τόσα ιστοσελίδες οι οποίες σου επιτρέπουν στην ουσία να χτίσεις ένα προφίλ, αυτό το πράγμα κάποιους ανθρώπους αυτομάτως τους βάζει στη διαδικασία να χτίζουν μια περσόνα. Δηλαδή, για χάρη της επικοινωνίας χτίζουν ένα ολόκληρο εαυτό, τον οποίο τον πλασάρουνε. Περνάει σε άλλο επίπεδο δηλαδή. Δεν είναι ότι απλά θέλουν να γνωρίσουν κόσμο, είναι ότι θέλουν να επιβάλλουν μια εικόνα του εαυτού τους, που μπορεί να είναι τελείως διαφορετική από αυτό που πραγματικά είναι. Κάποιοι άνθρωποι νιώθω ότι σκέφτονται υπερβολικά πολύ την εικόνα τους σε τέτοια μέσα. Εμένα αυτό είναι που με ενοχλεί πάρα πολύ. Αν μπορούσα να γνωρίσω μια προσωπικότητα από την αρχαία εποχή, σίγουρα αυτή η προσωπικότητα θα ήταν η γυναίκα. Έχουν γραφτεί τόσα για τους άντρες, οι άντρες έχουν γράψει τόσα για τους εαυτούς τους. Εγώ θα ήθελα να ακούσω τη φωνή μιας γυναίκας, και μάλιστα θα ήθελα να ακούσω τη φωνή μιας γυναίκας, όχι, ας πούμε, εντάξει, η Σαπφό που είναι τρομερή πίτρα, όχι τη Σαπφού, θα ήθελα να ακούσω μιας γυναίκας που δεν είχε πρόσβαση ούτε στην εκπαίδευση ούτε πουθενά, και να μου πει πώς ήταν για εκείνη η ζωή τότε. Αυτό που με συγκινεί πιο πολύ, με ευαισθητοποιεί, με θυμώνει, με στεναχωρεί, με πληγώνει, με εξοργίζει, είναι το γεγονός ότι η γυναίκα πάντα είναι σαν να είναι κάτω από μεγεθυντικό φακό κάπως, δεν ξέρω. Δηλαδή, από πολλές απόψεις νιώθω ότι αναλύεται πάρα πολύ, αναλύεται ως κατασκευή, αναλύεται σε κομμάτια, αναλύεται ως σώμα, αναλύεται ως προσωπικότητα, της κολλούν ταμπέλες, και αυτό είναι μια δουλειά που δεν την κάνει η ίδια για τον εαυτό της, το κάνουν άλλοι για εκείνη, και κυρίως άντρες. Αυτό γίνεται αιώνες τώρα. Έχουν γίνει πάρα πολλά βήματα σίγουρα, η γυναίκα έχει αποκτήσει φωνή, έχει προσπαθήσει για να αποκτήσει φωνή και προσπαθεί ακόμα, αλλά και πάλι νιώθω ότι δεν τη βλέπουν σαν ολότητα, τη βλέπουν απλά σαν σύνολο
αποσπασμάτων και ότι ο καθένας μελετά και αναλύει το απόσπασμα που θέλει μέσα από τη δική του αντρική ματιά. Αυτό το πράγμα με εκνευρίζει. Στα 20 διαγνώστηκα με λέμφωμα, που είναι καρκίνος του αίματος, και ήταν το πιο δύσκολο πράγμα που έχω βιώσει μέχρι τώρα. Τα πρώτα συναισθήματα που ένιωσα ήταν, και βασικά δεν σταμάτησα να τα νιώθω, μέχρι ακόμα και αφού είχα τελειώσει με τις θεραπείες μου, είχαν βγει τα πρώτα αποτελέσματα, τα συναισθήματα που ένιωθα ήταν οργή. Είναι αυτό ακριβώς, το ότι σου επιβάλλεται μια κατάσταση σε μια ηλικία που δεν μπορείς να χειριστείς τίποτα επιβαλλόμενο. Δηλαδή, εδώ δεν σου αρέσει να σου επιβάλλουν οι γονείς σου και να σου λένε θα γυρίσεις στις 2 και όχι στις 3. Θα σου αρέσει να σου λένε κάθε 15 μέρες θα πηγαίνεις στο κρεβάτι του πόνου, ας πούμε. Οπότε ήταν πάρα πολύ δύσκολο για μένα το να μπορέσω να αντιθασέψω την αντιδραστικότητά μου και να πω ναι, κουράγιο. Όλοι μου λέγανε κάνει υπομονή, θα περάσει, και εγώ είμαι σε φάση, δεν είναι θέμα υπομονής, δεν είναι ότι υπομένω κάτι, είναι ότι πρέπει να επιμείνω. Εγώ για να πάρω όλα αυτά τα φάρμακα που έπαιρνα, έπρεπε να δείξω επιμονή, να πω ότι ναι, θα το κάνω, θα επιμείνω, θα το κάνω, θα το παλέψω. Δεν ήταν μια παθητική κατάσταση. Καθόλου παθητική δεν είναι, και όποιος το πιστεύει αυτό το πράγμα κάνει πολύ μεγάλο λάθος. Τότε εκείνη την περίοδο πήγαινα σε ψυχολόγο και της το είχα εξηγήσει ως εξής. Είναι σαν να πρέπει να διανύσεις μια απόσταση και κάθε 10 δευτερόλεπτα να σε χτυπάει κεραυνός. Αλλά εσύ πρέπει να τη διανύσεις αυτήν την απόσταση, ακόμα και αν κάθε 10 δευτερόλεπτα σε χτυπάει κεραυνός. Είναι αυτό το πράγμα, δεν έχει να κάνει με υπομονή. Είναι κάτι καθαρά ενεργητικός. Εγώ ένιωθω ότι σηκώνω μανίκια κάθε φορά, ότι είμαι εκεί με όλη μου τη δύναμη. Δεν μπορούσα να το δω χαλαρά καθόλου. Πιέστηκα πάρα πολύ να είμαι αδρανής εκείνο το διάστημα, γιατί δεν ήμουνα στο σπίτι συνέχεια. Υπήρχαν μέρες που δεν μπορούσα να σηκωθώ καν από το κρεβάτι. Αλλά η αλήθεια είναι ότι εμένα προσωπικά μου βγήκε σε πάρα πολύ καλό. Δηλαδή μου άλλαξε πάρα πολύ τον τρόπο σκέψης για πολλά πράγματα, και όλα αυτά τα πράγματα που κρατούσα μέσα μου, όταν έγινα καλά και πλέον είχα τη δύναμη να κάνω πράγματα, έγινα υπερενεργητική και έκανα πάρα πολλά. Δηλαδή διόρθωσα πολλά πράγματα που είχα αφήσει πίσω. Τη φυσική μου κατάσταση, τη σχολή μου, τα μαθήματα, τα ενδιαφέροντά μου. Δηλαδή, αν μεταφερθώ χρονικά τότε και το σκεφτώ, θα είμαι λίγο ότι χάλια, δεν θέλω να ξαναπατήσω στο νοσοκομείο, αλλά άμα το δέχω το αποτελέσματος, ίσως ήταν και για καλό. Με άλλαξε πολύ σαν άνθρωπο και νομίζω με έκανε καλύτερη. Ίσως αυτή η ηλικία, η νεαρή ηλικία, είναι η κατάλληλη, γιατί σου δίνει πολύ καλά εφόδια για τη ζωή μετά, έτσι νομίζω. Ενώ είδα ανθρώπους, ας πούμε, που πάθαιναν την ίδια ασθένεια με μένα στα 60 τους, 70 τους και ήταν απλά μιζέρια, γκρίνια, ένα αποθυμένο ότι κάτι δεν έχω κάνει στη ζωή μου και θέλω να γυρίσω πίσω, θέλω περισσότερο χρόνο. Αν μπορούσα να φωνάξω κάτι μέσα από ένα μεγάφωνο, θα απευθυνόμουν μάλλον περισσότερο σε γυναίκες και θα τους έλεγα να αγαπάνε τους εαυτούς τους. Αυτό.